Ξέρετε, από τότε που ξαναβρήκα τον εαυτό μου, απομακρύθηκαν όλοι από δίπλα μου, γιατί θέλανε αυτό το ψέμα να ζήσουνε, γιατί γουστάρουνε το ψέμα. Και όταν βλέπουν έναν άνθρωπο να είναι αληθινός, πρώτο, ζηλεύουν τόσο πολύ που προσπαθούν να το πάρουν, αλλά δεν γίνεται να το πάρετε, πραγματικά, όσα λεφτά και αν έχετε. Δεύτερον, το κατακρίνουν επειδή δεν μπορούν οι ίδιοι να το κάνουν και λένε ότι είναι ψεύτικο. Και τρίτον, ζηλεύουν τόσο πολύ που ρίχνουν σαπίλα πάνω μου για να μην μπορέσω να ανέβω. Αλλά και πάλι δεν θα πετύχετε. Γιατί σας είπα ότι έχω δουλέψει πάρα πολύ και η σαπίλα σας δεν μπορεί να μ' αγγίξει. Επειδή δηλαδή κάποιοι μου κάνουν τη ζωή δύσκολη, θα πουλήσω εγώ τον εαυτό μου? Γιατί κάνω τόσα χρόνια ψυχοθεραπεία? Γιατί έχω κόψει το αλκοόλ? Γιατί προσπαθώ δηλαδή στη ζωή μου? Δεν νομίζω να γίνει κάτι τέτοιο. Απλά ξέρω ότι εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έχω περάσει και πολύ πιο μεγαλύτερες δυσκολίες. Θα αντέξω και αυτή. Πέρα από την κάναβη υπάρχουν και άλλα φάρμακα, τα οποία γίνονται με τη φύση πάλι. Η βοτανολογία, εφόσον είναι τόσο ευέλικτη, γιατί απαγορεύεται από την κλασική ιατρική? Μπορείτε να μου πείτε? Και απέκτησα και καινούριο γιατρό. Πρέπει να βλέπω και καρδιολόγο, παρακαλώ πολύ. Δεν μου φτάναν οι 10 που είχα. Πρέπει να πάω και σε καρδιολόγο να με παρακολουθεί. Για να μου δίνει τις εντολές των φαρμακευτικών και όχι τη δική του άποψη. Γιατί η δική σας άποψη δεν είναι αυτό που προτείνουν οι φαρμακευτικές και το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Είσαστε πιόνια της κάθε κυβέρνησης και της κάθε φαρμακευτικής εταιρείας. Να μιλάμε ειλικρινά, να λέμε αλήθειες. Τι σκατά κάνετε τόσα χρόνια ρε εσύ και έχουμε γεμίσει αυτό άνοσα? Από το 2020 έχω βρει ότι αλλάζει όλες τις εξετάσεις μου. Πάω εκεί με χαρά, με κέφι, με τραγούδι και σας λέω κοιτάξτε τι ωραία. Και μου λες για ποιο λόγο έρχεσαι εδώ εφόσον έχεις βρει τη λύση? Είσαστε τρελοί? Όλη η Ελλάδα υποφέρει από τις ασθένειες που έχω κι εγώ. Έχω βρει τη λύση. Και προσπαθείτε να το αποκρύψετε και να με βγάλετε τρελή και βγάζετε παντού σκουπίδια ώστε ο κόσμος να μην νιώσει ανακούφιση. Να μην δει τα αποτελέσματα που βλέπω εγώ.